Λέει εμπειρία. Να μου το προσέξεις αυτό. Το έργο να σου πω. Ανοίξτε και θα θυμίσει. Ανοίξτε. Τι να κάνω, με πείσανε. Δεν ξέρω ακόμα, δεν Το έχω... μάτι το έχεις δει. Το μάτι είναι... Κοιτάει εσένα και κοιτάει την άλλη. Μου είπανε να το φτιάξουν. Θα στρώσει το μάτι, ρε. Το οικοπεδάκι το Εκτός ποτιστικό. στρέμματα. Το ποτιστικό το κοπεδάκι. Μέχρι και 300 στρέμματα θάλασσα θα δώσει. Έχει κάποια φρίκα. Είπα να μου τη δώσει και την ταξίκα εκείνη την Λάρα. Να μου τη δώσει. Μέχρι και του Γαϊδούρ θα δώσει, ρε. Το μαλλί. Να χωράτε τα πράγματα. Ο Γαϊδούρη. Εκείνη τη... μια κότα που είχε να μας δώσει εκείνη την Το κότα. κόκορα αυτό που λαλάει ωραία θα σου δώσει. Ο κόκορας είναι... Για κάτι να σου πιάσω το μουστάκι. Γελί, κάνε άκρη. Πρόσεξε με πόσο του τσέκια ρε γάμο. Ρε να πάει. Θα το διορθώσουμε κι αυτό, πάει. Μαστείτε για το χορό. Δεν το πήρε πολύ, εντάξει. Να αρχίσει να χορεύουν το μήλιο. Δεν θα το δούνε πολύ. Θα το διορθώσουμε.